Υπάρχουν διαδικασίες οι οποίες πρέπει να τρέξουν γρηγορότερα. Υπάρχει περίμετρο κόστος στην καλλιέργεια των αγρών, στους κτηνοτρόφους. Υπάρχει η επιστροφή ΦΠΑ, υπάρχει το πετρέλαιο το οποίο δημιουργεί προβλήματα, αλλά σε αυτά φορτώνονται και οι ελλείψεις που υπάρχουν λόγω της κλοπής των εγκαταστημάτων στο Υπάρχει πρόβλημα με τους νέους αγρότες, υπάρχει πρόβλημα με τα νέα προγράμματα, θα πρέπει να πάνε γρηγορότερα και πρέπει να πάνε γρηγορότερα. Υπάρχει πρόβλημα με τη νέα ΚΑΠ, υπάρχει πρόβλημα συρρήγνωσης του εισοδήματος των αγροτών και των κτηνοτρόφων. Η Θεσσαλία στηρίζεται πάνω σε αυτό το τομέα. Και όχι μόνο. Και όχι η Ελλάδα στηρίζεται σε αυτό. Γιατί ποιο είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα της Ελλάδας? Το κλίμα και το χώμα. Πρωτογενής τομέας. Το πρωτογενή τομέα πρέπει να τη διαφυλάξουμε. Σήμερα βλέπετε εδώ πέρα ότι έχει περάσει κάτι μεγάλη συγκέντρωση. Έχουν έρθει άνθρωποι σε μια τέτοια δύσκολη εποχή που πολύ δύσκολα μετακινούνται, πολύ δύσκολα δημιουργούνται τέτοιες κινητοποιήσεις. Βλέπετε ότι έρχονται εδώ γιατί έχουν αγωνία, έχουν πρόβλημα μεγάλο με τη σπορά τους, αλλά και με την καλλιέργεια. Έχουν πρόβλημα με την επιβίωση. Και η επιβίωση των αγροτών και κτηνοτρόφων είναι η επιβίωση της χώρας μας. Εδώ πρέπει να στείλουμε ένα μήνυμα. Η κινητοποίηση αυτή είναι τελείως διαφορετική. Και αυτό κρατήστε. Εδώ δεν ήρθαν για να δημιουργήσουν πρόβλημα σε καμία κοινωνική ομάδα. Ούτε να μεταφορήσουν τους ανθρώπους που πάνε στα σπίτια τους, ούτε στη δουλειά τους, τους ανθρώπους που μετακινούνται. Δεν ήρθαν εδώ για να κλείσουν τον δρόμο. Ήρθαν εδώ για να στείλουν ένα ισχυρό μήνυμα. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφοροποίηση όλων των κινητοποιήσεων. Δεν στρέφονται εναντίον του ανθρώπου. Ούτε δημιουργούν κοινωνικό αυτοματισμό, ούτε κοινωνικό κανιβαλισμό. Έρχονται εδώ και δίνουν ένα μήνυμα ισχυρό. Πρέπει να ζήσει ο αγρότης για να ζήσει η χώρα. Εθνικό είναι το ζήτημα, κύριε Περιφερειάρχα. Δεν είναι εθνικό είναι το πρόβλημα. Αλλά όχι, πρέπει να